μου ήταν αδιανόητο τότε να δω ότι κάποιος έχει 5 μαγαζιά τώρα, ξέρω εγώ, έτσι. Μετά συνειδητοποίησα ότι είσαι και στην ηλικία μου, μου φαινόσουν μεγαλύτερο. Ας φαινόμουν. Κάπου εδώ Ναι. πρέπει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες στην Μετά, εκπομπή μας. όχι, Σταματάει η κοίταξε, συνεργασία μας. άκουσε με λίγο. Συνειδητοποιώ ότι είμαστε στην ίδια ηλικία και λέω: ο άνθρωπος έχει 5 μαγαζιά και εσύ κοιμάσαι όρθιος. Γεια σας, είναι το Ό,τι Δικαιούμαστε, το πρώτο podcast από Barbers για όλο τον κόσμο. Είμαι ο Χρήστος Παπαγεωργίου και σήμερα έχω έναν καλεσμένο ο οποίος είναι, δεν ξέρω κι εγώ πώς κατάφερα να έρθει. Είναι μεγάλη φίρμα και το ξέρουν όλοι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω περάσει πολλά στάδια μαζί του, αλλά τελικά είμαστε φίλοι, νομίζω. Δεν έχουμε, όχι ότι, ναι. Δεν νομίζω ότι αμφισβητήθηκε ποτέ. Τώρα ακούστηκε κιόλας, είναι ο Γιώργος Πάσος. Καλησπέρα, Χριστό. Χάρηκα που με κάλεσες στην εκπομπή μας. Το να έρθεις εδώ για να κάνουμε εκπομπή ήταν ο μόνος τρόπος να σε πετύχω. Γιατί αλλιώς δεν Δεν ήταν. και χθες το βράδυ δεν ήξερες αν θα έρθω. Και το πρωί. Και 7 η ώρα το πρωί ξύπνησα, λέω. Θα έρθει. Φύγει άραγε, θα έρθει. Τέλος πάντων. Ήρθες όμως. Ήταν κάτι που το ήθελα πάρα πολύ. Όλο αυτό το κομμάτι το ήθελες και εσύ και απλά το παντρέψαμε και το βγάλαμε πολύ όμορφα. Έκατσε. Και γι' αυτό το κάναμε κιόλας, νομίζω, δηλαδή, επειδή φαινόταν από την αρχή ότι θα κάτσει. Ναι. Το θέμα είναι, λοιπόν, γιατί είπα ότι έχουμε περάσει διάφορα. Εντάξει, δεν είναι ότι ούτε έχουμε μαλώσει ποτέ, ούτε Παναγία. αυτό. Απλά, ξέρεις, σε παρακολουθώ πολλά χρόνια. Όπως έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές προηγούμενες, σε παρακολουθώ. Εντάξει, όταν ξεκίνησα δηλαδή, έψαξα να βρω ποιοι είναι στον κλάδο, ποιοι επικρατούν και ήσουν ένας άνθρωπος που μου κέντρισε την προσοχή, γιατί πρώτα απ' όλα μου ήταν αδιανόητο τότε να δω ότι κάποιος έχει 5 μαγαζιά τώρα, ξέρω εγώ. Μπράβο, και εγώ άμα ξεχαστώ και το ακούω, λέω πώς έχει αυτούς 5 μαγαζιά. Τελικά τα έχω κι εγώ. Αυτός, λέω, για να έχει 5 μαγαζιά είναι, τι να σου πω ρε παιδί μου, είναι πολύ σπουδαία υπόθεση. Όπως το βλέπει ο καθένας. Ναι. Μετά συνειδητοποίησα ότι είσαι και στην ηλικία μου, φαινόσουν μεγαλύτερο. Ας φαινόμουν. Κάπου εδώ πρέπει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες στην εκπομπή μας. Όχι, κοίταξε, άκουσε με λίγο. Συνειδητοποιώ ότι είμαστε στην ίδια ηλικία και λέω: ο άνθρωπος έχει 5 μαγαζιά και εσύ κοιμάσαι όρθιος. Οπότε. Ναι, έτσι. Ξεκίνησα από πάρα πολύ μικρός. Ναι, εντάξει. Προφανώς. Είναι το ανήσυχο βλέμμα, είναι το πνεύμα, είναι το ανήσυχο πνεύμα, είναι πολλά. Είναι. Όπως και να έχει. Έχω ακούσει την ιστορία σου. Δεν ξέρω αν θες να την πεις. Δηλαδή. Δεν την έχω πει ποτέ δημόσια. Μόνο λίγο μέσω του TikTok. Όντως. Ναι, ποτέ. Τέλος πάντων, όπως και να έχει. Ξεκίνησες σε πολύ μικρή ηλικία. Πες μας λίγο. Έπρεπε να δουλέψεις, έτσι, κάπου. Οπότε. Κοίταξε να δεις. Είχα ένα πατέρα και μια μάνα που είναι άκρος εργατική. Η μάνα μου οργανωτική. Ο πατέρας μου ήταν ο συγχωρεμένος πιο large, πιο loud χαρακτήρας. Το οποίο όμως ποτέ δεν με αφήνανε. 16 του Ιούνιου έκλεινε το σχολείο, 17 ερχόταν Γεωργιό Σίκο στην οικοδομή. Βέβαια ο πατέρας μου δεν ήθελε ποτέ να δουλέψει στην οικοδομή. Είχε ένα ατύχημα ο αδερφός του, όταν ήταν μικρός, δεν ήθελε να κρυώνω, δεν ήθελε να κινδυνεύω στις καλοσχές. Γιατί έβλεπε ότι είχα μια ροπή να πηγαίνω μαζί του οτιδήποτε. Οπότε δεν ήθελε και εγώ και ο αδερφός μου Βαγγέλης ποτέ να δουλέψουμε στην οικοδομή. Ήθελε να πηγαίνουμε, λέει, άκου τώρα, με τα ρούχα μας που μπορούμε να κυκλοφορήσουμε, να μπορούμε και να δουλεύουμε. Να μην δουλεύουμε με τις λάσπες. Μεγάλη κουβέντα. Ναι. Και επίσης να μην κινδυνεύουμε. Ξεκινάει αυτό, έτσι έχω στο μυαλό μου αυτό το πράγμα. 14 χρονών, ναι. Σηκωνόμουν 7 η ώρα το πρωί, αυτό που δεν μπορεί να μην στο έχω πει ποτέ ούτε εσένα. Και δούλευα σε βενζινάδικο και καθάριζα μπαμπρίζ. Όχι ότι ήμασταν η τόσο φτωχολογιά οικογένεια. Ήμασταν μια οικογένεια η οποία δεν είχε τίποτα το περιττό. Πάντα δημιουργούσαν κάτι.
χτίζανε. Δεν έχει να κάνει με τη φτώχεια αυτό τώρα, φίλε. Γιατί σου είπα και εγώ. Δεν είναι ότι ήμασταν φτωχοί, ρε παιδί μου. Δεν είναι ότι μας έλειπε κάτι. Ναι. Είναι ότι πρέπει να μάθεις να δουλεύεις, ρε φίλε. Αυτό αν λοιπόν, δεν δουλέψεις, όπως δεν και θα πάρεις οι γονείς φράγκο. σου που μου είπες στο προηγούμενο επεισόδιο ότι ήσουν στο μανάβικο του πατέρα σου, θέλω να σου πω ότι ποτέ δεν με άφησε να μην δουλεύω κάπου. Έτσι λοιπόν, ακόμα όμως φαινόταν λίγο, χωρίς να θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά αυτή τη στιγμή υποχρεούμαι να μιλήσω για τον εαυτό μου. Όταν δούλεψα στο συγχωρεμένο του Σύρμου το βενζινάδικο, ένα BP βενζινάδικο, δούλευα 6 μέρες την εβδομάδα, 10 ώρες την ημέρα, 14 χρονών, έβαζα βενζίνα και μου έδινε 12.000 δραχμές την εβδομάδα. Άντε ρε. Σου δίνω το λόγο στη τιμής μου. Εντάξει. Σημερινά λεφτά 30 ευρώ την εβδομάδα. Όμως πήρα χαμπάρι πάρα πολύ γρήγορα ότι με το αυτόματο τότε πιστόλι που είχε πρωτομπεί το 1994 έβαζα βενζίνα και προλάβαινα και καθάρισα τον μπαμπρίζ. Έτσι λοιπόν κάθε εβδομάδα έπαιρνα περίπου 40.000 δραχμές. Έβαζα 30.000 δραχμές tips την εβδομάδα. Δεν το είχε ξανακάνει ποτέ κανένας. Καθάριζα τόσα πολλά μπαμπρίζ γιατί έβλεπα ότι εκεί είναι τα λεφτά. Ναι. Και έτσι τετραπλασίαζα το μισθό μου μέχρι που με διώξε. Γιατί καθάρισα πιο πολύ μπαμπρίζ παρά έβαζες βενζίνα. Λοιπόν, δεν ήθελε ο κύριος Σύρμος, ο συγχωρεμένος, κάποια στιγμή μου λέει Γεωργιό, δεν γίνεται. Οι γονείς μου δεν μου παρήχαν τίποτα εκτός από τα απαραίτητα. Δηλαδή μου λέγανε τι θέλεις, ναι, είχα ένα μηχανάκι, αλλά να πάρω ακριβά ρούχα, να πάρω ακριβά πράγματα. Τίποτα. Η μάνα μου λέγε, σε έχω ντυμένο, σε πάω σχολείο ντυμένο ταϊσμένο, τελειώσαμε. Θες τι, Λιβάης, παντελόνι Λιβάης. Δεν είναι. 18.000 δραχμές, παιδί μου. Τι είναι αυτά, δεν έχει άλλα. Τρελός. Αυτό είναι. Τρελός είσαι. Λοιπόν, δεν είχε. Έτσι λοιπόν πήρα το πρώτο εβδομαδιάτικο και μου λέει ο πατέρας μου. Άμα θες, μου λέει, να είσαι ανεξάρτητος, να πάω να δουλέψεις, να έχεις λεφτά. Μ' άρεσε αυτό. Παίρνω το πρώτο εβδομαδιάτικο και πάω και παίρνω το πρώτο μου Λιβάης. Ορίεται η μάνα μου που πήρα ακριβό παντελόνι. Τα λεφτά σε κάνουν ελεύθερο. Ανεξαρτοποιείσαι. Δεν θα κάνεις βλακίες, αλλά αφού το θέλεις αυτό, με τον κόπο σου να το πάρεις. Έτσι λοιπόν, εγώ εθίστηκα στη δουλειά. Έβλεπα και μια οικογένεια που δούλευε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν είχαμε εμείς. Δεν έχεις παραστάσεις άλλες. Δεν έχω παραστάσεις. Οπότε δεν ήταν μονόδρομος ότι δεν με αφήναν να επιλέξω άλλο. Αλλά η οικογένεια σου δίνει τη γραμμή. Έτσι λοιπόν ξεκινάω αυτό το πράγμα. Πάω στο σχολείο μέτριος μαθητής έως κακός. Πάω στην τρίτη γυμνασίου, γίνεται έτσι, κάνω ένα boost τελευταία 2 τρίμηνα και πάω καλά. Να σου πω την αλήθεια, μ' άρεσε πάρα πολύ να γίνω πιλότος. Μ' άρεσε πάρα πολύ το κομμάτι με τα αεροπλάνα. Και λέω να γίνω πιλότος, μπαίνω πρώτη ηλικίου, ξεχνάω όχι το ότι θέλω να γίνω πιλότος. Ξεχνάω το ποιος είμαι. Μπλέκω με κάτι παρέες, καταλήψεις, γήπεδα, το ένα τ' άλλο. Φτάνω στο πρώτο τρίμηνο και είμαι κατεστραμμένος στο σχολείο. Μένω σε 14 από τα 16 μαθήματα. Δεν θέλω να συμμετέχω ούτε στη σχολική του βόλεϊ που ήμουνα στην ομάδα που είχε πάρει το Ηρακλειώτικο πρωτάθλημα. Δεν ήθελα, γιατί ήταν φλόρικο. Εγώ ήμουνα μάγκας. Είναι της εφηβείας. Της εφηβείας η επανάσταση που θέλω να είμαι μάγκας. Λοιπόν, και κάποια στιγμή μου λέει ο πατέρας μου, εγώ μου λέει ντεμπέιδες δεν μεγαλώνω. Διάλεξε τι δουλειά θες να κάνεις, προκειμένου να πάμε παραπέρα. Και μέχρι να πάει Σεπτέμβρης, να ξαναπάω σχολείο. Να μην στο κάνω παραμύθι. Τυχαίνει να φτιάχνει, ο πατέρας μου οικοδόμος, να φτιάχνει το σπίτι ενός μπαρμπέρι, ο οποίος έχει έρθει από τη Γερμανία με πάρα πολλά εκατομμύρια, ο οποίος είναι ο ορισμός του loud, εξωστρεφής, να μιλάει στην εκατομμύρια του και αστείος, να γελάμε μαζί του. Του κάνει λοιπόν τραπέζι τις απόκριες του 1996. Και μου αρέσει ο χαρακτήρας του. Εγώ με κοτσίδα εδώ, ξυρισμένα μαλλιά, σκουλαρίκια, άστα. Τέλος πάντων, μου λέει ο άνθρωπος, έλα να το δεις το επάγγελμα και μας αρέσει μήνε. Καθαρή Δευτέρα, την επόμενη μέρα πάω. Μου εξηγεί εκεί τον μπαρμπέρικο πώς είναι. Λέω του πατέρα μου, κομμωτής θα γίνω εγώ. Μου λέει μπαρμπέρις. Άλλο μπαρμπέρις. Άλλο κομμωτής. Δεν είμαι, του λέω εγώ, φουσταμπλούζα. Δεν είσαι ρε, μου λέει, αντρικό επάγγελμα. Α, εντάξει. Είχα τα στερεότυπα μου από 16 χρονών. Η προκατάληψη αυτή είναι το στερεότυπο. 1996 στην Κρήτη,
Δεν υπήρχε. Και βλέπεις πως έχει γυρίσει, ρε φίλε, όμως μια παρένθεση τώρα, ότι πας πλέον σε σχολές κομμωτικής. Είναι μόνο αγόρια μέσα. Μόνο αγόρια μέσα. Είναι στη σχολή 70 άτομα ήταν, και ήμασταν 4 αγόρια. Ναι. Οι δύο τάξεις, 70 άτομα, 50, συγγνώμη. 25 και 25, και είχε 4 αγόρια. Τώρα είναι το ανάποδο. Το ανάποδο. Πάω λοιπόν στον κύριο Μπάμπη και του λέω, άκου Γιώργο, άμα θα μείνεις εδώ και πίσω όταν γίνεις μπαρμπεράκι, θα κόψεις την κοτσίδα. Του λέω, εντάξει Μπάμπη, φεύγω τώρα. Κατευθείαν. Αρέσει, μου λέει, κάτσε μέχρι το Σάββατο. Όπου την Τετάρτη έρχεται ένας βοσκός, ξέρεις, στην Κρήτη έχουμε πόλους. Ναι. Λοιπόν, οι οποίοι ήταν έτσι πιο ατιμέλητος, μαλλιά σγουρά, μακριά, έτσι φουντωτά, και ένα μουσι απεριποίητο, ήταν και 2 μέτρα ύψος, και κάθεται Χρήστος στην καρέκλα και τον ελούζει, τον εφτιάχνει, τον κουρεύει και του κάνει ένα ωραίο κλασικό, όλα πίσω, κοντό μαλάκι, του φτιάχνει το μουσι, ωραίο περιποιημένο, με ένα ωραίο τσιγκερωτό μουστάκι, και φεύγει κύριος. Τελευταίο κούρεμα της ημέρας. Μεταμόρφωση. Και λέω, η ασφάλεια να ήταν έξω, δεν θα τον περίμενε. Δεν θα τον εγνώριζε. Θα περνούσε. Θα τον περίμενε. Δηλαδή, αν τον περίμενε, λέω, η αστυνομία δεν θα τον εγνώριζε. Τελειώνει το κούρεμα, μου λέει, Γεωργιό, μάζεψε, μου λέει, να πάμε να φύγουμε. Έχεις ένα κούρεμα, του λέω, Μπάμπη. Μου λέει, τι, λέω, κούρεψε με. Αυτό το επάγγελμα είναι για μένα. Μου λέει, αλήθεια. Αλήθεια. Κόβω την κοτσίδα, τη βάζω σε ένα γράμμα και τη στέλνω στον αδερφό μου Φαντάρος και του λέω, έγινα μπαρμπέρης. Και από εκείνη τη μέρα η καψούρα δεν έχει σταματήσει 29 χρόνια. Βλέπεις, ρε φίλε, πόσο... Είναι ένα κλικ πάντα, έτσι. Ένα κλικ είναι. Ένα κλικ, δηλαδή, και ο Ιβάν και ο Άνμπερ και εγώ που σου είπα, και ένα, δηλαδή, ένα κλικ, μια συμπεριφορά που θα δεις έναν άνθρωπο, μια εικόνα που θα σε στιγματίσει. Αυτό είναι. Η επιτυχία, νομίζω, σε αυτό το επάγγελμα, Χρήστο, είναι να είσαι δοτικός, να θέλεις να κάνεις τον άλλο πιο όμορφο. Να θέλεις να του δώσεις. Δεν είναι μόνο το εγώ σου και απλά ξέρω να κουρεύω. Είναι ένα κομμάτι. Επίσης, καλύβει σε αυτό το επάγγελμα πάρα πολλά πράγματα. Μάρκετινγκ, επικοινωνία, καλλιτεχνικότητα, αστήρευτη. Γιατί κάθε κεφάλι διαφορετικό είναι μια πρόκληση. Να σου πω κάτι. Τα πρώτα μου χρόνια, ας πούμε, ναι. Όταν άρχισα λίγο να τσουτσουνίζω και να καταλαβαίνω ότι είμαι καλούτσικος, ρε παιδί μου, πια τώρα εγώ, ότι ξέρω τι κάνω, προσπαθούσα να επιβάλλω την άποψή μου στον πελάτη, ότι ξέρεις κάτι, αυτό το κούρεμα θα κάνεις. Αυτό σου πάει. Ναι. Είναι ένα στίγμα των καλλιτεχνικών που το κάνουν. Στα γυναικεία, παραδείγματος χάρη, κάποιοι το κάνουν πιο έντονα. Ναι, ειδικά στο γυναικείο. Ναι. Δεν το είχα ποτέ αυτό. Ξέρεις τι, έχω καταλάβει, το κατάλαβα σύντομα δηλαδή, ήταν μια φάση που πέρασε, δεν είναι ότι... Ναι. Δεν έχει να κάνει με μένα, ρε φίλε. Μου άρεσε να είμαι πιο εμπορικός. Ο άνθρωπος ήρθε να κουρευτεί για πάρτι του, δεν τον ενδιαφέρει. Να τον συμβουλέψω τεκμηριωμένα, σύμφωνα με το πρόσωπό του, το μέτωπό του, το μάγουλό του, αυτά, ναι, βέβαια. Αν κάνει κάτι το οποίο τον εκθέτει, φυσικά. Αλλιώς και εκθέτει και εμένα, έτσι. Ναι. Προφανώς, που θα βγει από το μαγαζί μου και θα πούνε που κουρεύτηκε αυτό. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή, δεν έχει να κάνει με εμάς, αυτό θέλω να σου πω. Έτσι. Πώς πας όμως, μετά άνοιξες το μαγαζί σου το πρώτο. Μέχρι να φτάσουμε στο μαγαζί, έχω αλλάξει 2-3 μαγαζιά. Ναι. Ο πρώτος μπαρμπέρης, ο κύριος Μπάμπης, με έδιωξε. Σε έδιωξε τελικά, γιατί? Γιατί την πρώτη μέρα που ήρθε πελάτης και ζήτησε, του λέει, μάλιστα Μανώλη, έλα, του λέει, να σε κουρέψω. Και λέει, Μπάμπη, σε πειράζει, λέει, να περιμένω τον Γιώργο να με κουρέψει? Και αυτός είναι καινούριος, είναι άσχετος. Έτσι με είπε, μπροστά στον κόσμο όλο. Και λέει, άσχετος. Την προηγούμενη φορά λέει, γιατί με έβαλες να με κουρέψει το Γιωργάκη? Και σε πληροφορώ ότι με έκανε πιο καλά από σένα. Το βράδυ με απέλυσε. Ναυάγιο. Σοκ. Ήμουνα εκεί πέρα 9 μήνες. Κούρευα επαγγελματικά στο τρίμηνο. Έπαθα το σοκ της ζωής μου. Ο παρατέρας μου τον παρακάλεσε, του λέει, θα σε πληρώνω, θα σου πληρώνω ένσημα. Όχι. Μόλις έφαγε την πρώτη απόρριψη στο αφεντικό μου και του είπε κάποιος, δεν θέλω να κουρευτώ μαζί σου, κουρευτώ με τον Γιωργάκη, 16,5 ετών εγώ τότε, 17, στα 17 πήγαινα. Το βράδυ με απέλυσε. Εννοείται ότι δεν είχα πάρει ποτέ μία δραχμή. Δεν σημαίνει και τίποτα, ρε φίλε, αυτό. Δεν σημαίνει. Δηλαδή το να πει. Για μένα στεναχωρέθηκα. Όχι, για σένα λογικό είναι να στεναχωρηθείς.
Θέλω να πω σαν γεγονός τώρα ένας πελάτης που τον έβαλε σε σύρε κεφάλα με το ζόρι Ναι, να το κουρέψει ο οποίος έκανε πολλές φορές λάθος, άρεσε. έκραζε κουρέματα και πετύχαινε. Δηλαδή έλεγε ποιος έκανε έτσι. Ο τάδε, ο Αλέκος. Μου σε έκανε χάλια, θα σε φτιάξω εγώ. Πολλές φορές είχε πέσει να μην του αρέσει το κούρεμα που είδε και λέει ποιος έκανε έτσι. Εσύ με κούρεψες πριν 20 μέρες. Δηλαδή ήταν τόσο εξωστρεφής και loud όπως σας προείπα που έκανε και τέτοια πράγματα. Όμως αυτό μου στήχησε τόσο πολύ, δηλαδή δεν μπορείς να καταλάβεις. Λέω γιατί ρε γάμο το. Γιατί μάλιστα, ξέρεις, μέσα από τα βιώματά μας γινόμαστε άνθρωποι, είτε αντιγράφουμε βιώματα, είτε τα απορρίπτουμε και γινόμαστε διαφορετικοί. Γι' αυτό ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι για μένα, Χριστό, δεν στο κρύβω, ότι από τότε δεν ήθελα να γίνω σαν τον κύριο Μπάμπη σε αυτό το κομμάτι. Έτσι έδινα απλόχερα. Φαντάζομαι ότι όποτε τον ρωτούσα πώς το κάνεις αυτό κύριε Μπάμπη, με έστελνε και καθάριζα τον μπάνιο. Αφού κάποια στιγμή έλεγα τον μπάνιο θέλει καθάρισμα, κάτσε να ρωτήσω κάτι τον κύριο Μπάμπη, σίγουρα θα με στείλει. Ξέρεις τι γίνεται. Είναι κάτι το οποίο απέτυχε στη σχέση αυτή τώρα όμως, έτσι. Γι' αυτό εσύ το πήρες εντελώς ανάποδα. Ναι, θα να παραδειγματιστώ για πω έτσι είναι το σωστό. Ναι, αν είχες μείνει 5 χρόνια εκεί, ας πούμε, τώρα και είχατε χωριστεί με ωραίες συνθήκες, μπορεί να ήταν αυτή η οπτική σου. Μα πάλι ωραίες, γιατί να σου πω κάτι, Χρήστο. Μου είχε εμποτίσει πάρα πολύ σοβαρά πατέρας μου όταν πήγα την πρώτη εβδομάδα και του λέω μπαμπά, δεν μου δώσε λεφτά, ούτε ένα εκατοστάρικο. Εκατοστάρικο δραχμές, έτσι εννοείται. Ναι. Λοιπόν, μου λέει, με συγχωρείτε, σκάσε. Αυτό που σου μαθαίνει και βλέπεις την τέχνη, κανονικά πρέπει να τον πληρώνω. Κάθε βράδυ σε πληρώνει, μου λέει. Και μια ζωή θα κλείσει την ταμιακή σου και ένα κομμάτι από την ταμιακή σου που παίρνει τα λεφτά θα είναι από αυτό τον κύριο Μπάμπη. Θα το χρωστάς εκείνον, ναι. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό και είναι πολύ σημαντικό οι γονείς που στέλνουν ένα παιδί να μάθει μια τέχνη να μην είναι η πρώτη του λέξη. Όχι επειδή είμαι αφεντικό γιατί δεν θέλω να πληρώνω, αλλά να είναι ότι μαθαίνουν μια τέχνη. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό. Τα λεφτά θα έρθουν. Ναι. Έτσι είναι, Χριστό. Έτσι. Πολύ σημαντικό. Φεύγω από εκεί, πάω σε γυναικείο. Ωραίες. Ήμουν ένα ζωηρό παιδί και μου άρεσε η επαφή με τις γυναίκες. Και χανόμουν λίγο μες στο επάγγελμα. Όπου ο πρώτος μου μέντορας, ο κύριος Γιώργος Παπάζου, μου λέει άκουσα σε μπαρμπέρις. Μην το κάνεις, μου λέει το γυναικείο. Θα γίνεις καλός άμα θέλεις, αλλά σου φεύγει το μυαλό σου. 17 χρονών εγώ τώρα, στα 18. Δεν είμαι 18 ακόμα. 16 στα 17. Και μου βάζει στο μυαλό, με παίρνει στο μαγαζί του και μου δίνει τα αντρικά, ώσπου κάποια στιγμή ο ανταγωνισμός μέσα στο μαγαζί, το κλίμα πολύ γυναικείο, δεν ήμουνα εγώ, σταμάτησα. Ναι. Τελείωσα τη σχολή του και τότε δεν είχε και μπαρμπέρικα το Ηράκλειο, κουρεύω full στο σπίτι. Full. Μέχρι να πάω φαντάρος. Δηλαδή λέω 6 μήνες να δουλέψω, 5 μήνες να φύγω φαντάρος να δω τι θα κάνω. Από κάποια στιγμή στο υπόγειο του σπιτιού μου, χωρίς κινητά τηλέφωνα, χωρίς Messenger, Instagram, TikTok και όλα αυτά, τίποτα, τότε, έχω 30 άτομα να περιμένουν για κούρεμα. Ναι. 30 άτομα να περιμένουν για κούρεμα. Απίστευτο. Ανοίγεις μαγαζί. Τα ανοίγεις. Που φοβάμαι εγώ να ανοίξω. Ναι, άστο αυτό, εντάξει. Ανοίγεις. Τα ανοίξεις το μαγαζί, είσαι μόνος σου, έχεις προσωπικό εξ αρχής. Από την πρώτη μέρα. Είχες προσωπικό. Από την πρώτη μέρα πήρα μια κοπελίτσα. Μια κοπελίτσα. Η οποία κούρευε. Όχι. Βοηθούσε. Εσύ κουρεύεις δηλαδή. Ναι. Ένας. Και έχεις και ένας κουρεύει, 2 πληρώνονται. Ναι. Ωραία. Πόσο καιρό περνάει για να βάλεις κι άλλα άτομα μέσα να... Ούτε χρόνος. Ούτε χρόνος. Ξέρεις τι θέλω να καταλάβω. Δεν το έχω καταλάβει μαζί σου. Πώς δημιούργησα ομάδα. Πώς δημιουργείται... Είναι κάτι στο οποίο εγώ δυσκολεύομαι, έτσι. Και δεν δυσκολεύομαι γιατί... Και άλλοι συνάδελφοι μου. Τι να σου πω, δηλαδή, ότι ο ένας μου ξυνίζει και ο άλλος μου βρωμάει και. Πώς δένεις. Όχι. Το βλέπω, ρε παιδί μου, ότι είναι κάτι το ανθρώπινο. Ότι κάποιος θα έρθει, θα περάσει λίγο καιρό, θα φύγει. Εσύ προσπαθείς να χτίσεις πάνω του. Δεν γίνεται. Φεύγει ένα κομμάτι, γέρνει το κάστρο. Το τέτοιο. Το scramble, πώς το λένε αυτό το. Ναι. Το σκαρί. Ναι.
Προσπαθείς πάλι να χτίσεις, φεύγει από την άλλη μεριά. Έβγαλα πιο δυνατό brand. Προσπάθησα να παρουσιάζω τόσο πολύ το μαγαζί που ερχόταν συνεχώς καινούριος κόσμος και τα καινούργια παιδιά φέρνανε τον κόσμο τους, εξυπηρετούσαν το δικό μου κόσμο, παίρνανε κόσμο μαζί τους, κάποιοι γυρίζανε πίσω και αναμοχλεύεται συνεχώς ο κόσμος. Οπότε είχα και μια παράσταση από κάποιους μπαρμπέριδες στο Ηράκλειο που δουλεύανε μόνοι τους, Κορίο, Γιώργος, Μανώλης, Νίκος, όπου σπάγανε το πόδι τους, κλειστό ένα μήνα το μαγαζί τους. Έτσι. Και λέω, εγώ δεν θέλω αυτό το πράγμα. Δεν το θέλω. Επίσης από μικρός είχα τη φιλοσοφία, μόνο σου πας γρήγορα, με ομάδα πας μακριά. Έβλεπα ότι το καλύτερο μπαρμπέρικο του Ηρακλείου, ο συγχωρεμένος ο Θανάσης, που μετά δούλεψα και σε αυτόν, ο Θεός να τον έχει καλά εκεί που είναι, έπαθε μια κατολίσθηση μετά που έφυγε ένας υπάλληλός του και ότι τον ξεπέρασε η εποχή. Και εγώ δεν το ήθελα πάλι αυτό. Οπότε εγώ ανανεώνομαι μέσα από τα καινούργια παιδιά, φέρνω το δικό τους κόσμο και είναι συνεχώς σαν μια μετάγγιση αίματος καινούργια που κρατάει. Παίζει ρόλο δηλαδή το να έρθει κόσμο στο μαγαζί και ο κόσμος αυτός να μοιραστεί ουσιαστικά. Ναι. Να μην φοβάσαι να δώσεις και να εκπαιδεύσεις τα παιδιά σου. Γιατί ναι, δεν μπορούν να το αφήσουν πίσω όταν θα φύγουν, να αφήσουν τις τεχνικές που μάθανε. Αλλά ένας ηγέτης στον κλάδο οφείλει να εξελίσσεται πιο γρήγορα από τους υπόλοιπους. Σίγουρα. Ασταμάτητα. Σίγουρα. Θα σου πω κάτι τώρα. Ναι. Όταν ξεκίνησα να σε παρακολουθώ, σε είδα ότι είσαι ένας δυνατός επιχειρηματίας, ότι είσαι παντού, ότι είσαι κριτής σε εκθέσεις, ότι σημαντικός άνθρωπος, λέω ωραία και καλά. Όταν ξεκίνησα τον Barber List όμως, αντιλαμβάνομαι ότι στο Ηράκλειο γίνεται πανικός, έτσι. ότι είμαστε η πιο δυνατή πόλη σε barbering στην Ελλάδα. Ξεκάθαρα. Δηλαδή, να το πω έτσι για να το καταλάβει ο κόσμος, ποιοτικά και ποσοτικά το Ηράκλειο μπορεί να είναι στο ίδιο επίπεδο με τη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, και η Θεσσαλονίκη είναι 5 φορές μεγαλύτερη. Ναι. Έτσι. Πιο πάνω είναι. Μπορεί. Το Ηράκλειο έχει πιο δυνατούς μπαρμπέριδες από τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη έχει 3 στο σύνολο, το Ηράκλειο έχει 5 και όλοι οι υπόλοιποι είναι σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Δηλαδή μπορεί να μην είναι δεκάρια, να είναι 9. Έτσι, υψηλό επίπεδο. Οι υπόλοιποι. Το παρατηρώ πρώτο αυτό. Ναι. Παρατηρώ το υψηλό επίπεδο. Μετά βλέπω ποιος είναι καλός ο τάδε. Βλέπω ότι δούλευε στον μπάσο. Ξαναβλέπω το και άλλο, και αυτός είναι πολύ καλός. Και αυτός στον μπάσο δούλευε και αυτός. Και λέω, ρε φίλε, τώρα το να βγάλεις τόσα πολλά καλά χέρια, δηλαδή, δεν είναι τυχαίο. Και με δεδομένο ότι. Άμα βγαίνουν συνέχεια από τη Λαμασία ή από τον Άγιαξ συνέχεια επιθετική, τυχαίο είναι ότι βγαίνουν. Δεν είναι. Ποιο είναι το θέμα όμως, Γιώργο μου, ότι εσύ, στα ματιά τα δικά μου, δεν είσαι κανένας μάστορας top και εκπαιδευτής top και τα λοιπά. Μα θέλει να είσαι μόνο μάστορας. Κάτι λέω άλλο συμβαίνει. Μα θέλεις να είσαι μόνο μάστορας. Για πες μου εσύ. Όχι. Εγώ βλέπω top εκπαιδευτές που δεν έχουν ούτε ένα άτομο δίπλα τους να το κουρεύει. Και δεν έχουν καν ομάδα. Ναι. Το θέμα είναι, ξέρεις ποιο, η τελική μου η κατάληξη σε όλο αυτό, είναι ότι αυτός ο άνθρωπος έχει έναν τρόπο να τους καταφέρνει να αγαπάνε τη δουλειά. Έμπνευση. Να τους εμπνεύσει. Έμπνευση, ναι. Χριστό. Δηλαδή να κουρεύουν σωστά ορθολογικά, να μην φεύγει λάθος κούρεμα. Αυτό θα γίνει έτσι κι αλλιώς. Δεν είμαι λέιζερ. Και αν επιλέξω αυτή τη στιγμή στη σύγχρονη κομμωτική που έχουν γίνει barbering, που έχουν γίνει όλοι Pep Guardiola, να το πω ποδοσφαιρικά, με τακατούκα, εγώ προτιμώ να είμαι ο Αντζελότη και να παίρνω κούπες. Ναι. Κατάλαβες. Απλά πράγματα, όμορφα, να καταλαβαίνουν γιατί εγώ δίνω μεγάλη έμφαση στο σχήμα του κουρέματος. Πάρα πολύ μεγάλη έμφαση. Είναι αυτό που απολαμβάνει ο πελάτης κάθε μέρα. Ναι. 25 μέρες στον καθρέφτη. Αυτό βλέπει. Λοιπόν, είναι που το αλλάζει το μάγουλό του, είναι που αλλάζει την ομορφιά του. Δίνω έμφαση σε αυτό, δίνω έμφαση στον τρόπο επικοινωνίας. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε. Ξέρεις τι μου είπε ο Ντάνι στη Θεσσαλονίκη προχθές που τρώγαμε. Το πολύ καλό από το τέλειο ο πελάτης δεν μπορεί να το ξεχωρίσει. Όχι βέβαια. Ξέρετε τι κάνει, συνάδελφοι, το καλό κούρεμα με το τέλειο, ποια είναι η διαφορά του? Η επικοινωνία. Το πώς θα το πασάρεις.
όχι μόνο πώς θα το πασάρει, και πόσο ωραία του μιλάς στον ανθρώπου, είσαι δεκτικός, τον ακούς. Τον ακούς. Και εδώ, εγώ είμαι ο πρώτος ομιλητικός. Αλλά ακούω τον άλλο. Δεν είναι το θέμα. Ακούω τα θέλω του, τα δεν θέλω του. Διαβάζω τη γλώσσα του σώματός του, να τον δω ότι είναι ενοχηλικός και εγώ να πάω μπύρι. Είδες, στο προηγούμενο επεισόδιο μου είπες, όποιος μου πιάνει πολύ την κουβέντα, τον αναγνωρίζουμε τον Χρήστο τον πελάτη ότι δεν θέλει πολύ κουβέντα, ώστε να είμαστε κι εμείς διακριτικοί. Ξεκινάς πρώτα από εκεί, έτσι. Πρώτα. Και τον αφήνεις να σε οδηγήσει εκείνος. Αυτός. Έτσι ακριβώς. Αν δεις ότι θέλει κουβέντα. Άλλωστε το ξέρεις καλύτερα από εμάς. Έτσι. Το σπουδάζεις. Το θέμα είναι ότι. Τι συμβαίνει. Για να συνεχίσω από εκείνο που έλεγα. Δημιουργούνται καλά χέρια, δημιουργούνται μεγάλα ονόματα. Προφανώς έχουν γίνει πρώτα μέσα στο μαγαζί σου. Έχουν φτιάξει το όνομά τους και μετά φεύγουν. Πόσο επανακάμπτεις από αυτό? Θα σου πω την αλήθεια μου ότι δεν σου κρύβω ότι τρέμαν τα πόδια μου κάθε φορά που έφυγε ένα μεγάλο όνομα. Γιατί αναμφισβήτητα το να δουλεύεις στο μαγαζί σου, να είσαι υπάλληλο 5 χρόνια του Χατζιανέστη, 2 χρόνια το Μερκούρι και να φεύγουν 2 από τους πιο αναγνωρίσιμους μπάρμπερ στην Ελλάδα από το μαγαζί σου, δεν σου κρύβω ότι τρέμουν τα πόδια σου. Προφανώς τότε δεν ήταν σε αυτό το. Όχι, αλλά προφανώς εννοείται δεν ήταν τότε σε αυτό το επίπεδο, αλλά έχεις δει και έχεις αναγνωρίσει ότι έχουν φτιάξει μια πελατεία γύρω τους και ένα όνομα γύρω τους. Και βλέπεις και αναγνωρίζεις ότι κάνουν μια πολύ καλή δουλειά. Έτσι. Άρα, το πώς θα το διαχειριστείς εσύ και μετά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί συνήθως κόβοντας ένα κλαδί βγαίνουν 10 καινούρια βλαστάρια. Άρα με το που δημιουργήθηκε χώρος από ένα μεγάλο όνομα που έφυγε, ένα δυνατό σε κόσμο πίσω, έτσι ανθίσανε καινούργια κλαδιά. Γίνεται, ναι. Έτσι. Λοιπόν, δεν σου κρύβω ότι 26 άτομα, 27 έχουν ανοίξει παιδιά, έχουν φύγει από την ομάδα μου και έχουν ανοίξει δικά τους μαγαζιά. Και εγώ κάθε χρόνο είμαι σε θετικό πρόσχημα. Άρα αυτοί που φύγανε και δεν με σκοτώσανε, με κάνανε πιο δυνατό. Και τους ευχαριστώ. Τι εννοείς να σε σκοτώνανε δηλαδή? Να με ρίχνανε, όπως είπα ο κύριος, να με σκοτώσουν. Πολλοί περιμένουν κάθε φορά που φεύγει ένα δυνατό όνομα από το μαγαζί μου ότι πάει τώρα, τέλειωσε πάσος, θα πέσει. Ναι. Πολλοί. Βλέποντας δυνατούς στο Instagram να κάνουν να δείχνουν. Και όμως το GP παραμένει εκεί. Γιατί το GP δεν είμαι εγώ. Είναι ένα brand πλέον. Ένα brand που ο κόσμος μπαίνει και ξέρει ότι θα πάρει ένας πολύ καλό volume for money κούρεμα. Δηλαδή με αυτά που πληρώνει ένα αξιοπρεπέστατο κούρεμα. Με μια καλή επικοινωνία, με ένα καλέσθητο χώρο, καθαρό. Άρα πάω στα GP και κάθε μέρα έχουμε πάρα πολύ κόσμο που μπαίνει και λέει όποιος να είναι. Αυτό τους φέρνει ταμπέλα. Ναι, γιατί υπάρχει μια δικλείδα ασφαλείας, παιδί μου. Γιατί σου λέει ότι εγώ εδώ πέρα μέσα. Έτσι. Πόσο χάλια θα είναι? Δεν θα είναι. Θα είναι αξιοπρεπώς καλό το κούρεμα, θα είναι καθαρά όπως λες, είναι τυποποιημένο. Αυτό λίγο όμως δεν το κάνει λίγο εργοστάσιο, ρε Γιώργο? Όχι, γιατί το κάνει εργοστάσιο. Όπως και η Tony Guy έχει κατά 80% τις ίδιες τεχνικές. Και ο καθένας έχει την προσωποποίηση στην επικοινωνία του. Ναι. Ο καθένας αφιερώνει μισή ώρα, 35 λεπτά στο κούρεμά του. Το ότι δουλεύουν συγχρόνως 11 μπαρμπέριδες στις διπλανές θέσεις 12, φαίνεται σαν εργοστάσιο, αλλά ο καθένας ξέρει ότι απολαμβάνει το μέγιστο της υπηρεσίας. Με το λούσιμο του, το κούρεμά του, το μουσ του, ξανά λούσιμο, το styling του, το χρόνο του, την επικοινωνία του, το χαβαλέ του. Τα πάντα. Στο 100%. Δεν βλέπεις μπαρμπέριδες να τρέχουν να λένε κάνε μου το μουσι, συνέχισε με το. Ο καθένας αφιερώνει το χρόνο του από την αρχή μέχρι το τέλος στο κούρεμά του. Το ότι έχουμε αναμφισβήτητα ένα από τα πιο μεγάλα μπαρμπέρικα στην Ελλάδα. 12 θέσεις, 17 άτομα προσωπικό. Λοιπόν, φαίνεται σαν factory, αλλά δεν είναι. Εγώ μπορώ να το αντιληφθώ, αλλά σου λέω ότι η εικόνα δίνει, δηλαδή και μπορεί να δώσει εικόνα. Είναι δύσκολο αυτό που έχεις κάνει. Δεν το συζητάμε. Δηλαδή, και ωραία. Μιλάμε τώρα για ένα μαγαζί, έτσι. 12 θέσεις, 17 μπαρμπέριδες κτλ. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν και παρακλάδια, υπάρχουν και άλλα μαγαζιά. Που εκεί και αν θέλει άντερα να πάρεις έναν άνθρωπο,
που είναι στο μαγαζί σου, που έχει στεριώσει μες στο μαγαζί σου και να του πεις: Έλα, ανοίγουμε ένα μαγαζί εκεί Ανοίγουμε πέρα. ένα μαγαζί Και θα, και θα το αναλάβεις εσύ. Η κεφαλή του μαγαζιού πρέπει να είναι ένα παιδί που να ξέρει τις αξίες του GP, να σέβεται, να εκτιμάει και να αγαπάει την ομάδα μας και να μπορεί κάθε μέρα να στηρίζει με τις αρχές που έχουμε σαν μαγαζί. Το θέμα είναι ότι δημιουργεί ένα κενό. Έρχονται οι ίδιοι οι παλιοί, έχουν εκπαιδεύσει τους καινούριους. Κάθε καινούριος που έρχεται μαζί με μένα εκπαιδεύεται και από τα παιδιά. Πώς θα κάνει μουσική, πώς θα κάνει styling, πώς θα επικοινωνήσει, ένα κούρεμα. Πολλές φορές πάνε και δείχνουν. Τώρα μπορεί να μην πάω εγώ να σταματήσω το κούρεμά μου ή μπορεί να λείπω μια μέρα. Θα πάει ένας παλιός να πάει να δείξει. Ή σε ένα ρεπό ενός παλιού θα του πληρώσω το ρεπό του να κάτσει να κάνει σεμινάριο στους καινούριους. Άρα αυτός που θα φύγει, είτε για να πάρει τη δική του πορεία, είτε να μπει σε ένα δικό μας μαγαζί ως υπεύθυνος, έχει εκπαιδεύσει ήδη αυτόν που θα τον εγκαλύψει. Πολλές φορές λέω, θα εκπαιδεύσετε αυτούς που θα σας φάνε τη θέση. Ναι, δεν είναι αυτό το έμαθα από τη Bank. Δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί τη θέση για να στη φάνε πρέπει να την εγκαταλείψει. Ναι. Οπότε... Ναι, χαρτολογώντας το. Ναι. Άρα, πολύ ανταγωνιστικό περιβάλλον όμως. Έτσι, το Ηράκλειο γενικά. Πάρα πολύ. Το πιο δύσκολο περιβάλλον που υπάρχει. Σίγουρα. Γιατί έχω και στο Ρέθυμνο, έχω στη Σιτία, είχα παλιά στην Αθήνα, καμία σχέση. Σίγουρα. Δηλαδή, το βλέπω. Δηλαδή, βλέπω γενικότερα πού είναι ανταγωνιστικά και πού δεν είναι. Δηλαδή, πέρα από την Αθήνα. Πέρα από την. Η Αθήνα δεν νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα. Μπορείς να βρεις σε κάποιες περιοχές. Ναι, σε κάποιες περιοχές. Να πας Περιστέρι τώρα είναι πολύ ανταγωνιστικά. Δηλαδή. Η Γάλλιο, εκεί γενικά δυτικά προάστια. Αν πας Μαρούσι, μπορεί να βρεις. Μαρούσι τίποτα. Να κάνεις παπάδες. Παραδείγματος χάρη, λέω εγώ τίποτα. Σίγουρα θα υπάρχουν συνάδελφοι εξαιρετικοί. Στην Γλυφάδα βλέπω τώρα έχουν ανοίξει όλοι. Δεν είναι θέμα ότι δεν είναι εξαιρετικοί οι άνθρωποι, όπου και να είναι. Το θέμα είναι ότι είναι λίγοι. Ναι. Ξέρεις, υπάρχει πεδίο. Είμαστε και ένα λαϊκό επάγγελμα. Δηλαδή, εγώ ξέρω κομμωτήριο μπαρμπέρικο στην Γλυφάδα και δεν μπορεί να βρει υπαλλήλους. Γιατί κανένας Γλυφαδιώτης δεν θα πάει για μπάρμπερ. Προφανώς. Και ερχόντουσαν παιδιά από το Περιστέρι με 2-3 συγκοινωνίες για να φτάσουν. Ναι. Κατάλαβες. Έτσι ακριβώς. Ποια είναι η γνώμη σου εσένα? Λοιπόν, συζητάμε πολλές φορές το θέμα της τιμής. Θέλω να κάνουμε ενότητες γενικότερα. Θα κάνουμε ενότητες σε αυτό το podcast που θα συζητήσουμε για θέματα. Αλλά μιας και είπες ότι είναι λαϊκό επάγγελμα. Στο εξωτερικό, παραδείγματος χάρη, δεν υπάρχουν Άγγλοι πολλοί μπάρμπερς ή Γερμανοί μπάρμπερς. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή βλέπεις φοβάμαι μη γίνει και εδώ. Ότι πλέον, ναι, εκεί είναι Τούρκοι, είναι Άραβες. Ναι. Και εδώ υπάρχει. Αλλά εγώ δεν θέλω να το πάω και θέλω να το πάω λίγο στο θέμα της τιμής, ότι όπως και να έχει υπάρχουν φθηνά μαγαζιά. Ναι. Και βλέπω σαν κλάδος να τρογόμαστε συνέχεια με την τιμή και να... Η τιμή δεν την ανεβάζει η ανασφάλειά τους. Και επειδή έχουμε ανασφάλειες, μην χάσουμε τον πελάτη για 2 ευρώ. Αν η επικοινωνία μου, αν το κούρεμά μου φύγει για 2 ευρώ, εγώ θα σας πω κάτι. Θα σου πω κάτι και θα το πω για στους φίλους που παρακολουθούν. Το 2013-2014 είχα το κούρεμα 12 ευρώ με μousse, με λούσιμο δεύτερο, με styling, με... Τι να σου πω. Ναι. Άμα δεν είχες και κούβελα σου καλά και παρέα το βράδυ να πιούμε μαζί ποτό με 12 ευρώ. Μέσα σε 2 χρόνια, το 2014, το 2022, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Μπερδεύω τις δεκαετίες γιατί είμαι και λίγο boomer. Λοιπόν, το 22, συγγνώμη. Το 24. Είχα 12 ευρώ και τώρα το έχουμε 14 συν 2 ευρώ το μουσι. Σας πληροφορώ ότι δεν χάσαμε κανένα κόσμο. Δεν σου φαίνεται. Στην πιο ανταγωνιστική πόλη. Περίμενες να ανεβάσουν και οι άλλοι? Όχι, το έκανες για πάντα. Θα πω την αλήθεια ότι έκανα 2 συνελεύσεις που μάζεψα όλους τους παλιούς μπάρμπερς που δουλέψανε σε μένα, παιδιά που δεν δουλέψανε σε μένα, τους έφερα κοντά. Απέτυχε η πρώτη συνάντηση. Στη δεύτερη είπαμε, μην το πάμε όλοι 14, εσείς που το είτε 10 πηγαίνετε 12 ναι. Και εμείς που το έχουμε 12 πάμε 14. Εκεί κάπου τα βρήκαμε. Έγινε, φυλάνε τα χέρια τους. Τώρα κάποιοι πάνε και μόνοι τους στα 14. Είναι προσφορά και ζήτηση, όπως και να το κάνουμε. Η τιμή είναι προσφορά και ζήτηση. Για μένα πρέπει να υπάρχει και το 5 ευρώ, γιατί υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν μπορούν να δώσουν παραπάνω. Φτιάξε το χώρο σου, φτιάξε την υπηρεσία σου, φτιάξε την επικοινωνία σου, ώστε το 16 να φαίνεται λίγο. Αυτό ακριβώς.
Εκεί είναι το θέμα. Εκεί και το πώς θα έλα να ανεβάσουμε τιμές όλοι μαζί, μου φαίνεται σαν μια νοοτροπία που δεν είναι. Ξέρεις τι, υπάρχουν πόσοι που λένε ανεβάστε τις τιμές και δάσκαλοι του κλάδου και αυτό. Ο Αλέξη Μάικλ, ξέρω εγώ, έχει εκεί πέρα μια κοινότητα και αυτό και $150 το κούρεμα και δεν ξέρω εγώ. Ξέρεις τι τον ρώτησα μια φορά. Του λέω, έλα να σου πω, λέω, Αλέξη, λέω, σήμερα λέω που θα πάω στο μαγαζί το πρωί, είμαι γεμάτος, λέω, μέχρι το βράδυ. Για αύριο η μέρα μου, λέω, είναι μισή κλεισμένη. Ανεβάζω τιμές. Μου λέει όχι. Όχι. Κατάλαβες. Ναι, έτσι είναι. Γι' αυτό το να πούμε ότι ελάτε να ανεβάσουμε όλοι δεν έχει. Ήταν κάτι τίμιο. Το κάναμε, πάντως βγήκε. Αν το κάνουν όντως όλοι, μπορεί. Ήταν τίμιο και βγήκε και δούλεψε. Θα την πληρώσει ο πιο αδύναμος, νομίζω, γενικά. Αλλά εμάς μας βγήκε, όλοι είναι ευχαρούμενοι. Μακάρι. Ναι, γιατί ούτως ή άλλως η τιμή είναι χαμηλή. Δεν το συζητάμε. Για φέτος τι λέει, τι έχουμε. Φέτος είναι τα 25 χρόνια GP. Μέσα στα κόνσεπτ που είχα στο μυαλό μου για το 2025 και τα δικά μου όνειρα, προσωπικά και επαγγελματικά, ήταν αδειμονούσα, δεν σου κρύβω, να κάνουμε αυτό το podcast. Δηλαδή σηκώθηκα σήμερα το πρωί 6 ώρα από το κρεβάτι μου να πάω στο αεροδρόμιο, να έρθω με μεγάλη χαρά, δεν το σκέφτηκα δευτερόλεπτο. Το GP κλείνει τα 25 χρόνια, 5 καταστήματα, θα γίνουν διάφορες εκδηλώσεις. Έχουμε δημιουργήσει, τώρα τον τελειώνουμε, ένα τροχό της τύχης που θα γυρίζει μέσα στα κομμωτήρια και θα παίζεις μια σβούρα και θα μπορεί να έχει 30% έκπτωση, 50% έκπτωση, δώρο προϊόν, 50% σε προϊόν, που θα παίζουμε μια σβούρα και θα μπορείς να κερδίσεις διάφορα σαν παιχνίδι. Θα γίνουν διάφορα giveaway. Θα γίνει ένα επαιτειακό στις 26 του Απρίλη που κλείνουμε τα 25 χρόνια, θα γίνει ένα ωραίο πάρτι με κοκτέιλ, με μουσικές, με live μουσική και όλα αυτά μέσα στο μαγαζί μας. Ετοιμάζουμε την ανακαίνιση του ναού. Ναό το λέω εγώ, το κεντρικό. Το μεγάλο μαγαζί. Ναι, ξεκινάει ήδη, έχει ξεκινήσει, έχουμε τα πρωτότυπα και θέλω να κάνω έτσι ένα facelift στο μαγαζί, γιατί το έχω και εγώ ανάγκη λίγο να φύγω από το urban, να πάω λίγο στο λίγο πιο βαρύ, λίγο πιο κυριλέ. Λίγο, αλλά με την αλητεία που με διακατέχει. Κοίταξε, σε ένα μεγάλο χώρο νομίζω ό,τι και να κάνεις, λίγο θα είναι. Δηλαδή, είναι πολύ μεγάλο. Δεν μπορείς να κάνεις ένα τόσο μεγάλο μαγαζί πολύ βαρύ. Θέλω λίγο να το μαζέψω το ζεστάνο. Πολύ urban, πάλι λίγο χάνεται στο μαγαζί. Θα έχει την πουτανιά του, θα την έχει το μαγαζί. Δηλαδή δεν το αφήνω. Λοιπόν, θα έχει αυτά που θέλω. Το κομμάτι... Κοιτάζω κάτι πάρα πολύ σοβαρό, το κομμάτι της εξέλιξης της τεχνολογίας μέσα στα μαγαζιά. Θέλω τα μαγαζιά, το συζητάω με μια εταιρεία, να δούμε το κομμάτι, να δουλεύουμε. Πώς πας στα McDonald's και πατάς το κούρεμα και βγαίνει η απόδειξη, πας υπέρ στο αντικείμενο. Εγώ θέλω μετά που θα τελειώνει την υπηρεσία του πελάτη να παίρνει τον barcode του, να πηγαίνει να χτυπάει, να πληρώνει με την κάρτα του και να φεύγει. Δηλαδή θέλω να γίνει όλα τα μαγαζιά μόνο online, να μην έχουμε τηλέφωνο σιγά σιγά. Ώστε να μην σταματάνε στα μικρά μου μαγαζιά, να σταματάνε να έχουν τηλέφωνο, αλλά και στο μεγάλο ο ρόλος της reception να περιοριστεί. Μάλιστα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Άλλο ένα κομμάτι για το 2025 είναι ότι. Μιας και ανέφερες αυτό, να πούμε ότι σαν podcast συνεργαζόμαστε και με το eBarber, είναι πάρα από τους χορηγούς μας, που είναι, θεωρώ, η μεγαλύτερη αυτή τη στιγμή. Είναι βασικά η μεγαλύτερη και με αριθμός, είναι ελληνική πλατφόρμα online κρατήσεων για barbers. Όσοι πραγματικά δεν έχετε κάνει online booking, απλά είναι σαν να σας δίνεται η δυνατότητα να πολεμήσετε με Καλάσνικοφ και εσείς λέτε όχι, με πέτρες είναι καλύτερα, θέλω το τηλεφωνάκι. Δηλαδή είναι πραγματικά τραγικό όποιος συνάδελφος, ειδικά μπάρμπερ, που είναι πιο ταξινομημένες οι ώρες, δεν είμαστε σαν το κομμωτήριο μπαλαγιάς 3 ώρες και το ένα ή το άλλο. Στο κούρεμα πρέπει για μένα το e-barber να είναι ο πρώτος σας συνεργάτης. Ακριβώς. Το Hair Hub επίσης, από τις πιο ενεργές εταιρείες πλέον στην Ελλάδα όσον αφορά τους εξοπλισμούς και τα προϊόντα. Και το Hair Coach του Γιώργου του Μερκούρη, που έχει λύσει τα χέρια στο θέμα εκπαίδευσης
Απαγορεύεται να μην το έχετε στο κινητό σας. Αν λέτε ότι σας αρέσει η εξέλιξη, η εκπαίδευση, η βελτίωσή σας στο κούρεμα, είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να έχετε στο κινητό σας. 24/7 να έχετε στο κινητό σας τους καλύτερους μπάρμπερ του κόσμου, το Medina, το Black Barber, να σας δείχνουν όλα τα μυστικά, Ανδρέα Μιγγέντη. Δεν το συζητάμε. Είναι καταπληκτικό. Από Έλληνες, το Μπογκέα, τον Αλέξανδρο, Van Cutter σε λίγες μέρες, Hugh Academy, δηλαδή πάρα για πολύ μένα είναι πολύ δυνατή. Απαγορευτικό να μην το έχετε. Και ο Ντάνι είναι, ο Γιώργος, νομίζω, ο ίδιος ο Μερκούρης, πάρα πολύ καλλιτέχνες. Που λες. Και βέβαια το 2025, να συνεχίσω αυτό που ήθελα να πω, είναι το πρώτο μου πλάνο, όπως και μετά που θα φύγουμε από εδώ, ένα νέο κατάστημα, νέο εγχείρημα στην Αθήνα, νέο κατάστημα GP στην Αθήνα και όπου πάει το όνειρο. Στο εύχομαι Γιώργο. Μακάρι. Αυτή τη φορά, γιατί μας περιέγραψες άλλα πράγματα για την Αθήνα, αυτή τη φορά να πάει καλά. Ήταν λάθος, ξέρεις τι, καμιά φορά αρέσει Χριστό, η μεγάλη μας επιθυμία στη φιλοδοξία μας είναι σαν τον έρωτα. Βλέπουμε λάθη του άλλου, του συνεργάτη μας, του φίλου μας, και επειδή θέλουμε τόσο πολύ να κάνουμε το εγχείρημα, κάνουμε λάθος επιλογές, κατά βάθος το ξέρουμε. Ναι, ενώ το ξέρουμε. Έτσι λοιπόν, εμένα το εγχείρημα στην Αθήνα με γυναικείο κομμωτήριο κιόλας, εμένα με κατέστρεψε οι επιλογές των συνεργατών. Ευελπιστώ γι' αυτό, όπως έλεγε ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου, ο Λύκος λέει έχει μεγάλο σβέρκο να κάνει τις δουλειές του μόνος του. Ναι. Οπότε έχω επιλέξει να πορεύομαι μόνος μου. Κλείνοντας, τι σε κρατάει ψηλά τόσα χρόνια? Τρία στοιχεία θέλω να μου πεις. Τι με κρατάει όχι μονολεκτικά, αλλά... Θα σου πω τώρα το πρώτο και το πιο βασικό που μπορεί να μην το έχω πει ποτέ, ούτε στα παιδιά του μαγαζιού μου. Είναι η ανασφάλεια. Η ανασφάλεια, Όσο και να φαίνεται αυτό μεγάλο, 30 άτομα προσωπικό, με 5 μαγαζιά, marketing, branding και όλα αυτά, κάθε πρωί κάνω το σταυρό μου και εύχομαι αυτά που εύχομαι να μου δίνει ο Θεός, των παιδιών μου και εμένα. Πάντα λέω να έχουμε δουλειά σήμερα. Δηλαδή μπορεί να έχω κάνει limit up, ρεκόρ, και να μην έχω ξαναπεί. Δηλαδή κάποτε έλεγα πώς κάναμε σήμερα 20 κουρέματα τη μέρα. Μια στιγμή φτάσαμε πώς κάναμε 100 κουρέματα, σπάσαμε τα 100 κουρέματα τη μέρα. Τώρα ο αριθμός μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερος. Και πάντα φοβάμαι και το φόβο. Μια μέρα που... Ναι. Φοβάμαι ακόμα και τώρα που μεγαλώνω. Λέω γίνομαι boomer, δεν αρέσω. Μήπως γκριντζάρω, που λένε ότι στο TikTok μήπως αυτά που κάνουμε είναι grinch και δεν αρέσουν στον κόσμο. Γενικά φοβάμαι μην αγχώνομαι και προσπαθώ συνεχώς να είμαι σε μια εγρήγορση. Το άγχος μπορεί να σου γίνει καταστροφικό, μπορεί να γίνει δημιουργικό. Έχω επιλέξει να το κάνω δημιουργικό. Και πάντα με βοηθάει πάρα πολύ ο ανταγωνισμός. Μ' αρέσει. Δηλαδή, αν δεν έχω ανταγωνισμό ή ακόμα και κάποια φάση που κάποιοι συνάδελφοι στο Ηράκλειο λένε ναι, εντάξει, ο Γιώργος πραγματικά όλοι από αυτόν ξεκίνησαν και αυτά. Και αρχίζω και γίνομαι ο καλός. Αγχώνομαι μήπως δεν με θεωρούν ανταγωνιστικό πλέον. Και δεν με κράζουν. Δεν έχουν βγάλει στην άκρη εμένα. Ναι, είναι ψυχολογικό τώρα αυτό. αλλά μήπως, γιατί δεν με κράζουν οι συνάδελφοι? Δηλαδή δεν με φοβούνται. Δεν είμαι ανταγωνιστικός. Πώς δεν σε κράζουν? Εννοείται. Έχω εγώ κάτι καλούδια στο Ηράκλειο πάντα. Όλες τις περιοχές. Αυτό είναι ένα πράγμα. Και βέβαια η τρέλα, η αγάπη μου και η καψούρα κάθε φορά που τελειώνει ένα ωραίο κούρεμα. Συγγνώμη που θα πω το αντίθετο με εσάς, αλλά αν είμαι εγώ χαρούμενος με ένα κούρεμα και έχει βγει εκεί που πρέπει, στο επίπεδο που πρέπει, δεν με νοιάζει εγωιστικό να χαμογελάει τόσο πελάτη. Δηλαδή μου λέει ο πελάτης, καμιά φορά πώς φαίνεται, και περιμένω εγώ και μου λέει, καλό. Τι καλό, τι είναι. Ρε παιδί μου, δεν μπορεί να το εκτιμήσει ο πελάτης όπως το εκτιμάς εσύ. Ούτε θα εκφραστεί με τον ίδιο τρόπο. Έτσι ακριβώς. Οπότε η αγάπη για τη δουλειά, ο ανταγωνισμός και η ανασφάλεια είναι αυτά που με κρατάνε 29 χρόνια σούζα. Θέλω να μου πεις τώρα, ξέρεις τι θέλω να μου πεις? Ό,τι θέλεις. Για τότε που κούρευες τον Ουγκουσότο. Άκου ρε, podcast, περιμένω κάτι για μένα, για την πορεία μου, για αυτά. Θέλω να το ακούσω.
Ωραία, Πριν κλείσουμε. Θα σου πω πώς κούρευα τον Γκουσότο και δεν θα το πιστεύεις. Εντάξει, πες. Δεν θα το πιστέψει κανείς πώς κούρευα. Εγώ το ξέρω, πες το στον κόσμο. Λοιπόν, ο Γκουσότο, ο Πάτρικ Γκουσότο που είχε πάει στο Survivor, έπαιζε παλιά στον Εργοτέλη, δημιουργεί του βάφω τα μαλλιά με δεκαπά σαραντάρι στο δέρμα. Από μαύρο γινόταν ξανθό κίτρινο. Αυτό που ήταν δεύτερη φορά βαφότανε, το παλιό, έκοβε από τον δεκαπάζ και γινόταν κίτρινο το παλιό. Το έξω γινόταν άσπρο. Ναι. Έτσι όπως ήταν λοιπόν από το νερό με το στέγνονα, το πιάνα με τα μαλλιά και έκοβε. Το πιάνα με τα δάχτυλα και έκοβε. Κούρευα λοιπόν τον Γκουσότο και μου λέει το καλύτερο κούρεμα που μου έχουν κάνει ποτέ. Πώς το λέγεται? Αυτό καλό κούρεμα. Έτσι κάνει καλό κούρεμα. Καλό αυτό. Άλλη φορά έτσι κάνεις έτσι. Έτσι να είσαι επιτυχημένος. Εντάξει. Μαγικές στιγμές. Μαγικές στιγμές. Ο Γκουσότο, Σαμαράς και Συμφάκης ήταν οι τρεις ποδοσφαιριστές που εκτοξεύσαν, με βοήθησαν πάρα πολύ στο μαγάζι. Δηλαδή, είναι αυτό που έβλεπες τώρα το Σαμαρά στη Χέρν Φέιν ή στη Manchester City και ερχόταν μετά τον έβλεπες στην τηλεόραση ή στην εφημερίδα και το μεσημέρι το βλέπεις στον μπαρμπέρικο του Γιώργου. Όνειρο. Βοηθάνε πολύ. Local celebrities που λέμε. Local celebrity, πάρα πολύ σημαντικό. Παντού υπάρχουν celebrities. Εννοείται. Και στο τελευταίο χωριό να πας, είναι κάποιοι οι οποίοι βέβαια. Ο κόσμος τους κοιτάει και πολλές φορές λατρεύουν να τους μισούν και... Είναι ο καλύτερος Τζομπάνης του χωριού. Ο καλύτερος Τζομπάνης. Αυτός που παίζει την πιο καλή μπάλα, αυτός που έχει την πιο ωραία κατσίκα, ξέρω εγώ. Και σου λέει, αυτόν θα μιμηθούμε. Έτσι που λες. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ Χριστό και για τη συνεισφορά του Barber List στο Barber Community, αυτό που έχεις κάνει και για την προσπάθειά σου να βελτιώσουμε και την επικοινωνία μας και όλα αυτά. Θέλω να ευχαριστήσω, αν μου επιτρέπεις, φυσικά, μέσα από το βήμα της εκπομπής μας, να ευχαριστήσω στα 25 χρόνια GP κάθε παιδί που δούλεψε στο μαγαζί μου. Από μία μέρα δοκιμαστικό μέχρι 13 χρόνια που είναι ο μακροβιότερος. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ελένη τη Μάρα που με έφερε πιο αναγνωρίσιμο σε όλο το community μέσα από το Barber Festival και για την πιο σημαντική στιγμή της ζωής μου σαν μπαρμπέρης. Περίμενα θα με ρωτούσε ποια ήταν. Λοιπόν... Όχι, δεν νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Αυτό είναι δικά σου. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Χιντασέλη που μου έκανε την τιμή. Είτε το άξιζα είτε δεν το άξιζα για κάποιον. Λοιπόν, να έχω αυτή την ωραία εικόνα που συμμετείχα σε αυτό το τεράστιο event. Στο Hairfest. Στο Hairfest. Γιατί είναι μια εικόνα που, όπως είπα και του Γιώργου εκείνη τη μέρα, αν μια μέρα δεν είμαι εδώ και ρωτήσουν το γιο μου και τις κόρες μου τι δουλειά έκανε ο πατέρας σου, θέλω να δείξουν αυτή την εικόνα. Και ευχαριστώ τον Γιώργο μέσα από την καρδιά μου που μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα να έχω αυτές τις ωραίες εικόνες, όπως και την Ελένη για την τιμή που μου έχει κάνει και όποιον άνθρωπο από την εκπαίδευσή του, όπως τον Ιβάν, πήρα έστω και ένα λιθαράκι, θέλω να τον ευχαριστήσω μέσα από εδώ. Ευχαριστώ πολύ, Χριστάρα. Να είσαι καλά, Γιώργο.